Πας και κάνω στο σπίτι, Τι πήρατε. Μωράκι μου, είπα στο γιαούρτι. Πάρε Το το είδες. το γιαούρτι Το σου. πού είναι. Έπεσε. Πάρε το γιαούρτι. Και το έτσι. Ανbodherτη. Πάρε το γιαούρτι. Το βιβλίο της μαμάς. Το γιαούρτι. Το γιαούρτι, λίγο εδώ. Αυτό. Δεν χαλάδι. Αυτό της έτσι με το πόδι. Το είδες αυτό που σέτε. Πάρε, όχι. Μην πάρε, τι είναι αυτό που κάνεις. Αυτό που σέτε. Πάρε, όχι. Μην πάρε, τι είναι αυτό που. Πας και κάνω στο σπίτι, Τι πήρατε. Μωράκι μου, είπα στο γιαούρτι. Πάρε Το το είδες. γιαούρτι Το σου. πού είναι. Έπεσε. Πάρε το γιαούρτι. Και το έτσι.